αποφάσισε να ταξιδέψει στην Αμερική. Σήμερα βρίσκεται στα ίχνη μιας παγκόσμιας ανακάλυψης, δουλεύοντας σκληρά επί χρόνια στα εργαστήρια της NASA. Αποφοίτησε από το Τμήμα Φυσικής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου το 1989. Πήγε στην Αμερική για μεταπτυχιακό και σήμερα είναι επικεφαλής ερευνητικού προγράμματος της NASA. Το πρόγραμμά μας είναι ένα σετ τηλεσκοπίων, το οποίο βρίσκεται αυτή τη στιγμή στο διάστημα. Είναι δύο δίδυμοι δορυφόροι που η NASA εκτόξευσε πέρυσι. Και εμείς έχουμε κάνει όλα τα οπτικά τηλεσκόπια, τα οποία παρατηρούν τον ήλιο από δύο διαφορετικές μεριές ταυτόχρονα. Ο ίδιος μαζί με την ομάδα του βρίσκεται στα ίχνη μιας παγκόσμιας ανακάλυψης που αφορά στις εκρήξεις του ηλίου. Εκτός από το θεωρητικό πρόβλημα γιατί ο ήλιος έχει αυτές τις εκρήξεις, το θέμα είναι όταν αυτά τα σύννεφα της ηλιακής μάζας φτάνουν στη γη, μπορούν να προκαλέσουν μεγάλες διαταραχές στην άνω ατμόσφαιρα και στο διάστημα γύρω από τον πλανήτη. Και επειδή έχουμε τόσους δορυφόρους εκεί, επηρεάζει τους δορυφόρους, όπως παραδείγματος χάρη τηλεοπτικά σήματα, ραδιοφωνικά, δημιουργεί το πολικό σέλας, μπορεί να διακόψει το ρεύμα σε βόρειες χώρες κοντά στους πόλους. Για να φτάσουν στη γη, οι συνέπειες αυτές όμως διανύουν ταξίδι 2 ημερών. Σε αυτό το διάστημα οι χειριστές των δορυφόρων έχουν ήδη ενημερωθεί λαμβάνοντας τα μέτρα τους. Περνάμε πολλές ώρες βλέποντας τις εικόνες, προσπαθούμε να αναλύσουμε το συμβάν, να συνδυάσουμε με άλλα τηλεσκόπια και επίγεια και άλλα διαστημικά προγράμματα και θα έλεγα ότι ναι, περνάμε 10 ώρες τη μέρα βλέποντας ταινίες, θα έλεγε κανένας. Πώς αισθάνθηκε την πρώτη φορά που μπήκε στα εργαστήρια της NASA? Σαν παιδί σε παιχνιδούπολη, θα έλεγα. Ήτανε πολλά κομπιούτερς, πολλά κουμπιά, τηλεσκόπια που δεν ήξερα τι κάνουν. Ο Άγγελος Βουρλίδας κατάφερε να κάνει το παιδικό του όνειρο πραγματικότητα χάρη στην υποτροφία που κέρδισε. Σήμερα παροτρύνει κάθε νέο που αγαπάει τον μυστηριώδη κόσμο του διαστήματος να τολμήσει το υπερατλαντικό ταξίδι και μάλιστα προτίθεται να τον βοηθήσει και ο ίδιος. Να δούμε τώρα τι γίνεται στον κόσμο. Ύστερα από τα ανορθόδοξα χτυπήματα Κλίντον και Ομπάμα, οι δύο